υπερπαραγωγές. Μεγάλα σοου, μεγάλες βραδιές ανήκουν πια στο παρελθόν. Αλλάξαν οι εποχές. Φτερά και πουπουλά, φουστάνια με ουρές μακριές. Στη Eurovision δεν υπάρχουν τέλος οι χλειδές. Η κρίση χτύπησε κι η χώρα πια δεν έχει λεφτά. Μα Eurovision μπορεί και δίχως όλα αυτά. Δεν υπήρχαν ευκολοί. Τώρα πια κρύο παγωνιά. Κόσμος μες στους δρόμους όλο ψάχνει και ρωτά πώς θα ετοιμάσουν, πώς θα την κάνουν, πού θα τα βρούνε τα λεφτά. Όλα θα γίνουν μαγικά, όλα θα γίνουν μαγικά. Λίγο κέφι με ζωντάνια, με ομορφιά. Θα μπορέσουν όλοι τα καλά τους για μια βραδιά. Από τότε που ήμουν μικρό παιδί μέχρι και τη νύχτα αυτή, μικροί μεγάλοι περιμένουν για να δούνε ποιος θα βγει. Μουσική παίζει δυνατή και η φτώχεια απόψε μας πηγαίνει πιο πολύ. Πιο πολλά φώτα δυνατά, ρούχα που είναι γκρίζα φαίνονται χρωματιστά. Γιατί αρχίζει ο τελικός πια. Τα όνειρα βγαίνουν αληθινά. Γιατί όλα είναι μαγικά. Απόψε όλα είναι μαγικά. Φέρτε λοιπόν στην Ελλάδα πίσω. Φωνάξτε όλοι να ακουστούμε. Θέλεις Τριγιάννη, θες κοστούμια, θες φανέλια με λουλούδια. Δυνατά πάμε, δυνατά πάμε, δυνατά πάμε, δυνατά πάμε, δυνατά πάμε, δυνατά, δυνατά πάμε πιο ψηλά. Με χαρά αύριο ξαφνιά. Τώρα αρχίζει, όλοι θα δούμε. Τώρα φωνάστε δυνατά. Γιατί όλα είναι, γιατί όλα είναι, απόψε όλα είναι μαγικά. Γιατί όλα είναι, γιατί όλα είναι, απόψε όλα είναι μαγικά. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σε ζωντανή μετάδοση απόψε από την ΕΡΤ για τους φίλους του μουσικού διαγωνισμού της Eurovision που μας βλέπουν και μας ακούν από όλη την Ελλάδα και το εξωτερικό. Ένα μεγάλο καλωσόρισμα από μας, από την υπέροχη μοναδική Τζέννη Μπαλατσινού Από τη Ρίκα Βαγιάννη που σήμερα έγραψε τα πολύ πολύ ωραία κείμενα και από όλους τους συντελεστές της απόψινής βραδιάς. Μπαίνουμε κατευθείαν στο θέμα, για να μην σας κουράζουμε με προλόγους.
Απόψε θα διαγωνιστούν επί σκηνής 7 τραγούδια. Πολλοί από εσάς είχατε την ευκαιρία να τα ακούσετε, αλλά και να τα γνωρίσετε και να γνωρίσετε επίσης και τους ερμηνευτές τους στις εκπομπές της ΕΡΤ και όχι μόνο, για να λέμε την αλήθεια. Σήμερα όμως είναι η αποφασιστική βραδιά, η βραδιά της επιλογής. Το τραγούδι που θα διακριθεί απόψε κερδίζει ένα εισιτήριο για το Όσλο της Νορβηγίας και την τιμή να εκπροσωπήσει την Ελλάδα στον μεγάλο ευρωπαϊκό διαγωνισμό τραγουδιού της Eurovision, που φέτος συμπληρώνει τα 55τα γενέθλιά του. Ο διαγωνισμός διοργανώνεται από την EBU, την European Broadcasting Union, και στην Ελλάδα την ευθύνη φέρουν οι διεθνείς και δημόσιες σχέσεις της ΕΡΤ με την αγαπημένη μας κυρία Φωτεινή Γιαννουλάτου και την κυρία Λίτσα Πισκέρα. Το είπα όλο αυτό. Μπράβο, Ρίκα. Όλο αυτό είναι εδώ. Ερικά, και εγώ όμως, παρόλο το σεβασμό και την ηλικία του θεσμού, μπορώ να το λέω απλά Eurovision, γιατί έτσι με βολεύει πιο πολύ. Eurovision είναι λοιπόν, έτσι την ξέρουμε, έτσι την ξέρετε κι εσείς, έτσι την ξέρω κι εγώ και οι άνθρωποι, οι φίλοι μας που μας παρακολουθούν και το κοινό που μας κάνει παρέα απόψε. Το κοινό που μεταδίδει το κέφι και τον ενθουσιασμό του, εδώ, απέναντί μας, δίπλα μας, οι πιο ένθερμοι υποστηρικτές του διαγωνισμού. Ένα δυνατό από τους Eurofans! Eurofans! Ζωντανά, ρυθμικά, Όσλο και καλύτερα. Είναι το σύνθημα της απόψινής βραδιάς. Το ξέρουμε, αυτή η διοργάνωση έχει φίλους και μάλιστα φανατικούς. Υπάρχει απόψε ένας φίλος μας, τον βλέπω, που θυμάται τι νούμερο σανδάλι φορούσε η Ρουσλάνα, αν ήταν το μισό ή το ολόκληρο. Και ποιο είναι το γούρι του Ρουβά. Ναι, ποιο είναι το γούρι του Ρουβά, ποια ήταν τα ρούχα του μπαλέτου στη συμμετοχή της Αρμενίας το 2004. Είναι κολλημένοι οι άνθρωποι με την Eurovision. Έτσι είναι, έτσι είναι. Απόψε όμως είναι μια βραδιά ιδιαίτερη, γιατί τα τραγούδια που θα παρουσιαστούν επί σκηνής είναι και πολλά και σε διαφορετικό ύφος. Έτσι, ακόμα κι αν δεν σας ξετρελαίνει η Eurovision, σίγουρα θα σας αρέσει η ιδέα να ακούσετε 7 συμμετοχές από εκπροσώπους της νέας γενιάς της ελληνικής μουσικής. Απόψε μπορείτε να τραγουδήσετε μαζί μας μια ωραία μπαλάντα